Το θέατρο της νύχτας. Ευτυχισμένες μέρες του Σάμουελ Μπέκετ σε μετάφραση Μαρίας Λαμπαδαρίδου Πόθου. Ζωντανή ηχογράφηση από την παράσταση που δόθηκε στο Εθνικό Θέατρο το 1979 με τη Βάσο Μανολίδου Ουίνι και το Μινά Χατζησάβα Ουίλι. Σκηνοθεσία Αλέξης Μινωτής. Ακόμα μια θεία μέρα. Ιησούς Χριστός, αμήν. Εις τον αιώνα των αιώνων, αμήν. Άρχισε, Ουίνι. Άρχισε την ημέρα σου, Ουίνι. Καημένε, Ουίλι. Δεν θα είναι για πολύ. Α, λοιπόν, τι μπορώ να κάνω. Μικρή δυστυχία. Ακόμα μια. Χωρίς φάρμακο. Κανένα φάρμακο. Ναι. Καημένε, καλέ μου, Ουίλι. Ω, Θεέ μου. Θεέ μου, λοιπόν, όχι χειρότερα, όχι καλύτερα, όχι χειρότερα, καμιά αλλαγή, καμιά λύπη, σχεδόν καμιά, αυτό είναι θαυμάσιο, τίποτα σαν αυτό, αγνό, τι, ναι, καημένη Ουίλι. Καμιά διάθεση για τίποτα, κανένα ενδιαφέρον στη ζωή. Καημένε καλέ μου, Ουίλι. Όλο να κοιμάται. Θαυμάσιο χάρισμα. Τίποτα σαν αυτό. Κατά τη γνώμη μου πάντα το έλεγα. Να μην το είχα κι εγώ. Γνήσιο αγνό. Αγνό. Τι. Σε λίγο τυφλή. Λοιπόν, αρκετά είδαμε. Δίχως άλλο μέχρι τώρα. Ποιος είναι αυτός ο θαυμάσιος στίχος. Δυστυχία μου. Να βλέπω αυτό που βλέπω. Ναι. Θα το ξεπερνούσα. Όχι. Όχι τόσο σίγουρο. Ιερό φως, σκοτάδι βαθύ, που θα καλύψει το νεκρωμένο φως. Θαυμάσιο χάρισμα, να μην το είχα κι εγώ. Λοιπόν, δεν πρέπει να κλαίγομαι, όχι, όχι. Όχι, όχι, δεν πρέπει να κλαίγομαι. Τόσες αφορμές για ευγνωμοσύνη, χωρίς λύπη. Σχεδόν χωρίς. Αυτό είναι θαυμάσιο, τίποτα σαν αυτό. Ελαφρύ πονοκέφαλη κάποτε. Εγγυημένο, γνήσιο, αγνό. Γνήσιο, αγνό. Ναι. Αόριστη ημικρανία από καιρό σε καιρό. Έρχεται. Επιταφεύγει. Τόσες ευχαριστίες. Μεγάλες ευχαριστίες. Προσευχές ίσως όχι μάταιες. Πρωί. Βράδυ. Πλήρως εγγυημένο, γνήσιο,
αγνό. Πλήρως εγγυημένο, γνήσιο, αγνό. Παλιά πράγματα. Γερασμένα μάτια. Συνέχισε, Winnie. Θαυμάσιο χάρισμα. Να μην το είχα κι εγώ. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Υγρή. Λοιπόν, όχι χειρότερα. Όχι καλύτερα, όχι χειρότερα. Καμιά αλλαγή. Όχι λύπη. Σε παρακαλώ, αγάπη μου, γίνε λίγο καλός. Μην ξανακοιμάσαι. Θα μπορούσε να σ' είχα ανάγκη. Ω, δεν είναι βία, δεν είναι βία. Μόναχα μη ξανακουβαριάζεσαι. Λίγο αρρωστιάρικες, λίγο χαλασμένες παρόλα αυτά. Ελάττωση της ζωηρότητος, έλλειψη συκμάδας, ανορεξιά. Βρέφη, παιδιά, έφηβοι. 6 κουταλιές του γλυκού ημερησίως. Το παλιό στυλ. Το παλιό στυλ. Ημερησίως, πριν και μετά από κάθε γεύμα. Βελτίωσης. Καταπληκτική. Α, πάει καλύτερα. Καλύτερα. Α. Όχι για πολύ. Λοιπόν, δεν πρέπει να κλαίγομαι. Όχι, όχι, δεν πρέπει να κλαίγομαι. Ποιος είναι αυτός ο θαυμάσιος στίχος? Ο φευγάτες χαρές. Λαλα, λαλα, αργές δυστυχίες. Φόρεσε το σοβρακό σου, αγάπη μου. Θα ψηθείς. Όχι. Ω, βλέπω, σου μένει λίγη ακόμα κρέμα. Φόρεσε το καλάθι, σαβρέ μου. Το άλλο τώρα. Ωραία ημέρα που θα είναι και πάλι. Δροσερό στοματάκι. Στοματάκι οχρό. Ο σεβασμιότατος πατήρεν κυρίο Κάρολο, σας πω, πέθανε μέσα στο λουτρό. Σαλό, σαλό, σας πω. Κλείνω τα μάτια και βρίσκομαι πάλι καθισμένη πάνω στα γόνατά του, μέσα στον κλειστό κήπο του Φουγκάξ και Μπαρινεύ, πίσω από το σπίτι, κάτω από την ακακία. Οι ωραίες μέρες της ευτυχίας. Ζητείτε νέος δραστήριος. Ο πρώτος μου χορός. Ο δεύτερος μου χορός. Το πρώτο μου φιλί. Ένας μασέρ ή μηχανοθεραπευτής. De Moulin ή De Moulin. Ή θα μπορούσα να πω Des Moulin. Μουστάκι ξανθό, πολύ πυκνό. Με καροτή αντάβιες. Μέσα σε ένα κυπουρικό χαμόσπιτο, αλλά πιανού μυστήριο. Ούτε ίχνος κυπουρικού χαμόσπιτου δεν είχαμε εμείς, ούτε εκείνος, αυτό είναι σίγουρο. Ξαναβλέπω τους ορούς από γλάστρες, τα δεμάτια του σκόρδου. Οι σκιές πύκνωναν ανάμεσα
στα δοκάρια. Κοκέτικο ντουπιές για τον ήλιο. Πλήρως εγγυημένο γνήσιο αγνό. Πλήρως εγγυημένο γνήσιο αγνό. Από τριχαχύρου. Από τριχαχύρου. Από τριχαχύρου. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο, να μην περνά μέρα, για να μιλήσω με το παλιό στυλ. Σχεδόν καμιά, χωρίς να πλουτίζει κανείς τη γνώση του, έστω και με κάτι ελάχιστο. Θέλω να πω μικρά πράγματα που σε κάνουν να ξεχνάς τους πόνους. Κι αν για λόγους ανεξήγητους κανένας πόνος δεν είναι πια δυνατός, τότε δεν έχω παρά να κλείσω τα μάτια και να περιμένω να έρθει η μέρα, η ωραία μέρα, όπου η σάρκα λιώνει σε τόσους βαθμούς και η νύχτα του φεγγαριού κρατά τόσες εκατοντάδες ώρες. Αυτό είναι που βρίσκω τόσο παρηγορητικό όταν χάνω το κουράγιο και φτάνω να ζηλεύω τα ζώα που σφάζουν. Ελπίζω να μην χάνεις τίποτα από όσα. Τι κρατάς εκεί, Ουίλι? Επιτρέπεις? Θεέ μου! Μα τι κάνουν αυτοί εκεί? Με τι παίζουν? Μα αυτό είναι πραγματικά καθαρή βρωμιά. Κάτι που φέρνει εμετό σε κάθε πλάσμα που σέβεται τον εαυτό του. Και αυτός εκεί, ο τρίτος στο βάθος, τι παριστάνει? Α, όχι, μα την αλήθεια. Πουφ, πάρ' το. Μακριά από εδώ. Από τρίχα χείρου. Τι είναι ακριβώς ένα χείρος? Μια γουρούνα, αυτό μάλιστα βεβαίως ξέρω. Αλλά ένα χείρος. Τέλος πάντων, ποια σημασία? Να, αυτό που λέω πάντα. Θα ξανάρθουν. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Όλα ξανάρχονται. Όλα? Όχι. Όχι όλα. Όχι, όχι. Όχι ολότελα. Ένα μέρος. Ανεβαίνει μια ωραία μέρα από κάποιο σημείο. Μέσα από τα σύννεφα. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Winnie. Τι λοιπόν? Όχι, όχι. Σιγά, Winnie. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Τι άλλο μπορούμε? Να μην σ' άφηνα να κοιμάσαι. Α, ναι. Αν μπορούσα τουλάχιστον να υποφέρω να είμαι μόνη. Θέλω να πω να υπάρχω μέσα από τη φλιαρία μου, χωρίς γύρω ψυχή ζωντανή να μ' ακούει. Όχι, όχι, πως έχω ψευδεστήσεις. Δεν ακούς σπουδαία πράγματα, Willy. Μάρτης μου ο Θεός. Ίσως μέρες που δεν ακούς τίποτα. Άλλες πάλι που απαντάς. Ναι. Έτσι που μπορώ να πω στον εαυτό μου την κάθε στιγμή, ακόμα και όταν δεν απαντάς ή δεν ακούς ίσως τίποτα. Winnie, είναι στιγμές που κάποιος ακούει. Δεν μιλάς ολότελα μόνη, δηλαδή μέσα στην ερημιά. Πράγμα που ποτέ δεν μπόρεσα να υποφέρω. Για πολύ. Αυτό είναι που μου επιτρέπει να συνεχίζω να μιλώ. Ενώ αν πέθαινες για να μιλήσω με το παλιό στυλ, αν με εγκατέλειπες, τι θα έκανα τότε? Τι θα μπορούσα άλλο να κάνω όλη την ημέρα? Θέλω να πω, από τη στιγμή που θα σημάνει για το ξύπνημα ως τη στιγμή που θα σημάνει για τον ύπνο, να κοιτάζω μόνο ίσια μπροστά μου με τα χείλια σφιγμένα. Ούτε μια λέξη, ούτε ένας λόγος ως τον τελευταίο στεναγμό. Τίποτα πια που να σπάζει τη σιωπή αυτού του τόπου. Πού και πού, ένα στεναγμός μέσα στον καθρέφτη ή ένα μικρό ξέσπασμα γέλιου. Όταν τυχαίνει να βρω ξανά πάλι την παλιά ευθυμία. Τα μαλλιά μου. Είμαι χτενισμένη. Χτενίστηκα. Συνήθως το κάνω. Υπάρχουν τόσο λίγα πράγματα που μπορεί κανείς να κάνει. Τα κάνουμε όλα. Όλα όσα μπορούμε. Δεν είναι παρά ανθρώπινο. Είναι κάτι φυσικό στον άνθρωπο. Αδυναμία ανθρώπινη. Αδυναμία φυσική. Ούτε ίχνος χτένας
ούτε ίχνος βούρτσας. Εχθέ να είναι εδώ. Η βούρτσα είναι εδώ. Ίσως τα ξανάβαλα μέσα αφού χτενίστηκα. Αλλά συνήθως δεν βάζω τα πράγματά μου μέσα αφού τα χρησιμοποιήσω. Όχι, τα αφήνω πεταμένα εδώ και εκεί και τα βάζω όλα μαζί στο τέλος της ημέρας. Για να μιλήσω με το παλιό στυλ. Κι όμως μου φαίνεται πως θυμάμαι. Τέλος πάντων, ποια σημασία. Να, αυτό που λέω πάντα. Είναι πολύ απλό. Θα χτενιστώ πιο ύστερα, πολύ απλό. Ο χρόνος ανήκει στο Θεό και σε μένα. Στο Θεό και σε μένα. Παράξενη έκφραση. Λέγεται αυτό. Μήπως μπορεί κανείς να το πει, Βίλι, πως ο χρόνος ανήκει στο Θεό και σε μας. Μήπως θα το έλεγες αυτό εσύ, Βίλι, πως ο χρόνος σου ανήκει στο Θεό και σε σένα. Ησύχασε. Θα μου μιλήσεις σήμερα. Η ωραία μέρα που θα είναι και πάλι. Ακόμα μία. Λοιπόν, τι έλεγα. Α, ναι, τα μαλλιά μου. Πιο ύστερα. Κάτι θα έχω να κάνω πιο ύστερα. Έβαλα. Ναι, έβαλα το καπέλο μου. Δεν μπορώ να το βγάλω τώρα. Να σκεφτεί κανείς πως υπάρχουν στιγμές που δεν μπορεί να βγάλει το καπέλο του. Έστω και αν από αυτό εξαρτάται η ζωή του. Είναι στιγμές που δεν μπορείς να το βάλεις. Άλλες στιγμές που δεν μπορείς να το βγάλεις. Πόσες φορές είπα, βάλε το καπέλο σου τώρα, Winnie. Δεν έχεις άλλο να κάνεις παρά αυτό. Βγάλε το καπέλο σου τώρα, Winnie. Σαν ένα καλό κορίτσι. Αυτό θα σου κάνει καλό. Και δεν το έκανα. Δεν το μπορούσα. Χρυσαφένια, τα είπες εκείνη την ημέρα. Όταν επιτέλους είχαμε μείνει μόνοι. Χρυσαφένια μαλλιά. Στα χρυσαφένια σου μαλλιά να μπορούσαν ποτέ να... Εκείνη την ημέρα. Ποια μέρα. Και τώρα. Τώρα. Οι λέξεις εγκαταλείπουν. Υπάρχουν στιγμές που ακόμα και οι λέξεις εγκαταλείπουν. Δεν είναι αλήθεια, Βίλι. Δεν είναι αλήθεια, Βίλι. Ότι ακόμα και οι λέξεις εγκαταλείπουν μερικές φορές. Τι πρέπει λοιπόν να κάνει κανείς ώσπου να ξανάρθουν. Να χτενιστεί αν δεν το έχει κάνει. Ή αν υπάρχει αμφιβολία, να λιμάρει τα νύχια, αν έχουν ανάγκη από λιμάρισμα. Έτσι θα μπορεί να περιμένει που να έρθουν. Αυτό είναι που θέλω να πω. Αυτό είναι όλο που θέλω να πω. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο, τόσο υπέροχο, να μην περνά μέρα. Για να μιλήσω με το παλιό στυλ, σχεδόν καμιά, χωρίς λίγος πόνος, για μια μικρή ευχαρίστηση. Έμπα μέσα στην τρύπα σου τώρα, Βίλι. Έχεις αρκετά ψηθεί. Κάνω όπως σου λέω, Βίλι. Μη μένεις πεσμένος εκεί κάτω από αυτόν τον φοβερό ήλιο. Έμπα μέσα στην τρύπα σου. Άντε, Βίλι, πριν είναι αργά. Όχι πρώτα το κεφάλι, κουτέ, πώς θα γυρίσεις μετά. Αυτό είναι. Στροφή. Τώρα, πίσω πάλι. Καταλαβαίνω, αγάπη μου, να σύρεσαι προς τα πίσω δεν είναι εύκολο, αλλά αμείβεται κανείς για τον κόπο του στο τέλος. Άφησες έξω την κρέμα σου, το κάλυμα. Όχι πρώτα το κεφάλι σου, λέω, πιο δεξιά. Δεξιά σου είπα, χαμηλά τα οπίστια, για το Θεό. Τώρα, αυτό είναι. Μπορείς και μ' ακούς από εκεί. Σε κετεύω, Βίλι. Μόνο ναι ή όχι. Μπορείς και μ' ακούς από εκεί. Μόνο ναι ή όχι. Ναι. Και τώρα. Ναι. Και τώρα. Ναι. Και τώρα. Και τώρα. Ναι. Μη φοβάσαι πια την κάψα του ήλιου. Άκουσες. Ναι. Τι. Τι. Να μη φοβάσαι πια! Τι! Να μη φοβάσαι τι! Να μη φοβάσαι πια! Ο Θεός να σε ευλογεί, Βίλι, για την καλοσύνη σου. Ξέρω πως η προσπάθεια σου στοιχίζει.
Ξεκουράσου τώρα, δεν θα σε ξαναενοχλήσω. Εκτός κι αν είμαι υποχρεωμένη να το κάνω. Θέλω να πω εκτός κι αν εξαντλήσω όλες τις δυνατότητές μου. Πράγμα που δεν το πιστεύω. Μόνο να σε αισθάνομαι κοντά μου. Να ξέρω πως μπορεί και να με ακούς κάποτε. Έστω και στην πραγματικότητα δεν το κάνεις. Αυτό είναι όλο και όλο που θέλω. Όχι για να σου πω κάτι να το ακούσεις ή να σε βάλω στον κόπο να μου απαντήσεις. Ούτε να κουβεντιάσουμε πράγματα σε πάνω που δεν τα ξέρουμε. Σαν πως να με τρώει το σκουλίκι γι' αυτά. Η αμφιβολία. Εδώ. Περίπου. Ω, δίχως άλλο, θα έρθουν καιροί που δεν θα μπορώ να προσθέσω ούτε μια λέξη χωρίς τη βεβαιότητα πως άκουσες την προηγούμενη. Και επί τα άλλη, δίχως άλλο, όπου θα πρέπει να μάθω να μιλώ μονάχη μέσα σε μια τέτοια ερημιά, πράγμα που ποτέ δεν μπόρεσα να υποφέρω. Ή να στυλώνω τα μάτια μπροστά με τα χείλια σφιγμένα. Ολόκληρη μέρα. Όχι. Όχι, όχι. Υπάρχει η τσάντα. Ναι, υποθέτω. Η τσάντα. Ακόμα και όταν θα έχεις φύγει, Βίλι. Φεύγεις, Βίλι, δεν είναι έτσι? Θα φύγεις σε λίγο, Βίλι, δεν είναι έτσι? Βίλι! Βίλι! Α, Βίλι! Λοιπόν, πήρες και το στρώμα σου. Αυτό είναι σοφό. Μοιάζεις να είσαι άνετα με τα μάγουλα στα δυο χέρια σου και τα γερασμένα μπλε μάτια σου. Μπορείς να με δεις από εκεί. Αναρωτιέμαι, το αναρωτιέμαι πάντα. Ω, το ξέρω. Δεν είναι απαραίτητο όταν δυο πλάσματα ζουν μαζί με αυτόν τον τρόπο. Επειδή ο ένας βλέπει τον άλλο και ο άλλος να βλέπει εκείνον, η ζωή με έμαθε και αυτό ακόμα. Ναι, η ζωή, υποθέτω, δεν υπάρχει άλλη λέξη. Θα μπορούσες να με δεις, Βίλι. Θα μπορούσες να με δεις από εκεί που είσαι, αν σήκωνες λίγο τα μάτια από σε μένα. Σήκωσε τα μάτια σου, Βίλι, προς εμένα. Λίγο και πες αν μπορείς να με δεις. Κάν το αυτό για μένα. Βίλι, σκύβω όσο μπορώ. Όχι, δεν μπορείς. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Η γη με σφίγγει σήμερα. Ευτυχώς που δεν έχω γεμάτο στομάχι. Η μεγάλη ζέστη δίχως άλλο. Όλα τα πράγματα έτοιμα να διασταλούν. Αλλά περισσότερο, αλλά λιγότερο. Ω, μπορώ να φανταστώ εύκολα τι περνά από το μυαλό σου. Δεν είναι αρκετό μόνο να ακούς τον άλλον, αλλά πρέπει και να μπορείς να τον κοιτάζεις. Λοιπόν, το καταλαβαίνω τόσο καλά. Δεν ζητάμε πολλά πράγματα, ακόμα και σε στιγμές που αυτό είναι μόλις δυνατό. Να ζητά κανείς το ελάχιστο από ένα ανθρώπινο πλάσμα είναι το ελάχιστο που μπορεί κανείς να πει. Ενώ στην πραγματικότητα, όταν το σκέφτεσαι, κοιτάζεις τον άλλον, κοιτάζεις την καρδιά του. Κοιτάζεις τον άλλον αυτό που μπορεί να έχει ανάγκη. Την ειρήνη, να τον αφήσεις την ειρήνη. Ίσως τότε το φεγγάρι, όλο αυτό τον καιρό να ψάχνει για το φεγγάρι. Α, στάσου, τι βλέπω εδώ? Θα έλεγε κανείς η ζωή. Ένα μυρμήγκι. Βίλι, ένα ζωντανό μυρμήγκι. Έφυγε. Α, να το πάλι. Σα να κρατά μια άσπρη μικρή μπαλίτσα. Μπήκε μέσα στη γη. Μια άσπρη μικρή μπαλίτσα. Αυγά. Τι? Αυγά. Μυρμήγιασμα. Τι? Μυρμήγιασμα. Ω, Θεέ μου. Λοιπόν, τι χαρά να σε ακούω να γελάς πάλι. Τουλάχιστον αυτό. Νόμιζα πως ποτέ πια δεν θα μπορούσε να μας συμβεί. Πως δεν θα γελούσες πια για πάντα. Ίσως να υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να μας βρίσκουν λίγο ασεβείς, μα δεν το πιστεύω. Πώς μπορεί κανείς να μεγαλύνει περισσότερο τον παντοδύναμο παραγελώντας μαζί του για τα μικρά αστεία του, προπαντός όταν αυτά είναι τόσο αδύναμα. Θα ήσουν σύμφωνος, φαντάζομαι, Βίλι, με αυτή την άποψη.
ήδη διασκεδάσαμε για δύο πράγματα τελείως διαφορετικά. Τέλος πάντων, ποια σημασία. Τέλος πάντων, να αυτό που λέω πάντα, από τη στιγμή εκείνη, ξέρεις. Ποιος είναι αυτός ο θαυμάσιος στίχος. Ω, δυστυχία φτάνει. Αρκετά με έκανες να γελάσω. Και τώρα... Τώρα, Βίλι... Υπήρξε ποτέ καιρός, Βίλι, που μπορούσα να γοητεύσω. Μην παρεξηγείς την ερώτησή μου, Βίλι, δεν σε ρωτώ αν μ' αγάπησες. Ξέρουμε το κάθε τι γύρω από αυτό. Σε ρωτώ αν, κατά τη γνώμη σου, μπορούσα να γοητεύσω κάποτε. Όχι, δεν μπορείς. Παραδέχομαι, είναι κουραστικό και εξόδεψες κιόλας πολλές δυνάμεις για την ώρα. Ξεκουράσω τώρα, ξάπλωσε. Δεν θα σε ενοχλήσω ξανά, εκτός κι αν αναγκαστώ. Μου φτάνει να ξέρω πως είσαι εκεί και ακούς τη φωνή μου, έστω και μισοξύπνιος. Αυτό για μένα είναι αρκετός παράδεισος. Η μέρα έχει κιόλας πολύ προχωρήσει, αρκετά. Για να μιλήσω με το παλιό στυλ. Όμως ακόμα είναι λίγο νωρίς, θαρώ, για το τραγούδι μου. Να τραγουδά κανείς νωρίς. Είναι μεγάλο σφάλμα βρίσκω. Υπάρχει τσάντα, βέβαια. Η τσάντα. Θα μπορούσα να μετρήσω όλα τα πράγματα που έχει μέσα. Όχι. Θα μπορούσα να απαντήσω. Αν κάποιος περαστικός με ρωτούσε, Winnie, τι έχεις μέσα σε αυτή τη μαύρη μεγάλη τσάντα. Θα μπορούσα να απαντήσω με έναν τρόπο σίγουρο. Όχι. Προπαντός τα βάθη. Ποιος ξέρει τι θησαυρή, τι παρηγοριές. Ναι, υπάρχει η τσάντα. Μα κάτι μου λέει, κάτι μου λέει. Μην υπερβάλλεις, Winnie, με την τσάντα σου. Εποφελήσου από αυτήν, βέβαια. Βοηθήσου από αυτήν για να μπορέσει να προχωρήσεις όταν είσαι σφινωμένη, βέβαια. Αλλά να είσαι προνοητική. Κάτι μου λέει, Winnie, να είσαι προνοητική. Σκέψου τις στιγμές εκείνες όπου οι λέξεις θα σε εγκαταλείψουν. Και μην υπερβάλλεις με την τσάντα σου. Μια τόση δα μικρή βουτιά, ίσως τα γρήγορα. Πάλι εσύ. Παλιό μπράουνι. Μπράουνι. Όχι ακόμα τόσο βαρύ, για να μείνεις στο βάθος, με τις τελευταίες σφαίρες. Για φαντάσου, πάντα πάνω πάνω. Μπράουνι. Θυμάσαι τον μπράουνι, Βίλι. Θυμάσαι την εποχή εκείνη που συνέχεια μου έλεγες να σου το πάρω μακριά. Πάρ' το μακριά, Winnie, πάρ' το από εδώ, πριν βάλω τέλος στη μιζέρια μου. Είναι μια παρηγοριά, δίχως άλλο να ξέρω πως είσαι εδώ. Αλλά αρκετά σε είδα, θα σ' αφήσω έξω λοιπόν. Να, αυτό θα κάνω. Εκεί. Εκεί. Θα μείνεις εκεί από σήμερα. Εκεί. Το παλιό στυλ. Τώρα. Τώρα. Έχω την εντύπωση πως δεν βαραίνει πια τόσο στη ζωή μου. Και εσύ, Βίλι, ναι, την εντύπωση όλο και πιο πολύ πως αν δεν κρατιόμουν στη ζωή με αυτόν τον τρόπο θα είχα πετάξει στο άπειρο. Κι ίσως μια μέρα η γη υποχωρήσει, τόσο πολύ με τραβάει, ναι, θα σπάσει η ολόγυρα και θα με αφήσει να φύγω. Δεν έχεις ποτέ αυτή την αίσθηση, Βίλι, σαν κάτι να σε... αναρωφά. Δεν ένιωσες ποτέ την ανάγκη να γαντζωθείς από κάπου, Βίλι. Βίλι. Να σε αναρωφά. Ναι, αγάπη μου. Σαν κάτι μετέωρο μέσα στο άπειρο. Σαν ημένας. Όχι. Ποτέ. Λοιπόν, η φυσική νόμη. Η φυσική νόμη είναι σαν όλα τα άλλα, δίχως άλλο. Το κάθε τι εξαρτάται από το πώς νιώθουμε. Όσο για μένα, το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δεν είναι πια αυτό που εσύ μέναν άλλοτε όταν ήμουν νεαρούλα και τρελούτσικη, όμορφη, ίσως, ελκυστική κατά κάποιο τρόπο στα μάτια των άλλων. Συγχώρεσέ με, Βίλι. Είναι από αυτά τα ξεσπάσματα της μελαγχολίας. Λοιπόν, τι χαρά να ξέρω πως είσαι εκεί, πιστός στο πόστο σου και ίσως ξυπνητός και ίσως να τα ακούς όλα κάποιες στιγμές. Τι ωραία μέρα που θα είναι ακόμα για μένα. Ως εδώ. Ως εδώ.
Τι ευλογία τίποτα να μην συμβαίνει. Φαντάσου αν όλη αυτή η βρωμιά άρχιζε να πετά φύτρες. Φαντάσου. Α, ναι. Μεγάλες ευχαριστίες. Δεν μπορώ πια να μιλήσω. Ναι, δεν μπορώ πια να μιλήσω. Για την ώρα. Όχι, όχι. Θα μπορούσα... Ναι. Θα μπορούσα να σηκώσω αυτό το πράγμα. Είναι η ώρα του. Να προσπαθεί κανείς να αποφύγει. Να κρατηθεί από το να τελειώνει με αυτό. Από φόβο μήπως το τελειώσει πολύ γλίγορα. Και οι μέρες περάσουν χωρίς επιστροφή και χωρίς να έχεις καταφέρει το παραμικρό πράγμα του κόσμου. Ε, ναι, ναι, τόσο λίγα να πεις, τόσο λίγα να κάνεις. Και ο φόβος τόσο μεγάλος κάποιες μέρες να βρίσκεις τον εαυτό σου παρατημένο με τις ώρες ακόμα να τρέχουν πριν να σημάνει για τον ύπνο και τίποτα να μην έχεις να πεις, τίποτα να μην έχεις να κάνεις. Ενώ οι μέρες παίρνουν χωρίς επιστροφή να σημάνει για τον ύπνο και τίποτα ή σχεδόν τίποτα για να πεις, τίποτα ή σχεδόν τίποτα για να κάνεις. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Να, από αυτόν πρέπει να φυλάγεσαι. Ίδρωνα πολύ άλλοτε. Όχι τώρα. Σχεδόν όχι. Η ζέστη έγινε πιο πολύ. Ο υδρότας πιο λίγος. Αυτό είναι που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Πώς προσαρμόζεται κανείς τις αλλαγές. Να την κρατάς στον αέρα, κουράζεται το χέρι. Όχι περπατώντας. Μόνο στην ανάπαυση. Να μια περίεργη παρατήρηση. Ελπίζω πως δεν σου ξέφυγε αυτό, Βίλι. Θα λυπόμουν αν αυτό δεν το έχεις ακούσει. Κουράζομαι να την κρατώ στον αέρα. Και δεν μπορώ να την αφήσω κάτω. Η λογική μου λέει. Άφησε την κάτω, Βίνι. Δεν σε βοηθά σε τίποτα. Άφησε την και ασχολήσουμε κάτι άλλο. Δεν μπορώ. Όχι. Κάτι πρέπει να γίνει μέσα στον κόσμο. Κάποια αλλαγή. Εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ. Βίλι. Βοήθησέ με. Διάταξέ με να την αφήσω κάτω, Βίλι. Θα υπακούσω αμέσως, όπως το έκανα πάντα. Βίλι, σε παρακαλώ, έλεος. Όχι, δεν μπορείς. Ε, λοιπόν, δεν σε κατηγορώ. Θα ήταν άπρεπο να κατηγορώ τον Βίλι μου γιατί δεν μπορεί να μιλήσει. Ευτυχώς μιλώ ξανά. Α, ναι. Αυτό είναι που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Οι δυο λάμπες μου. Όταν η μια χαμηλώνει, η άλλη καίει περισσότερο. Α, ναι. Μεγάλες ευχαριστίες. Γη, παλιά πυροσβεσμένη. Φαντάζομαι αυτό έχει συμβεί κάποτε, αν και δεν μπορώ να το θυμηθώ. Εσύ μπορείς, Βίλι. Μπορείς να θυμηθείς, Βίλι, αν κάποτε το είδες αυτό. Βίλι! Βίλι! Έπεσες πάλι σε λίθαργο. Γνωρίζεις τι έχει συμβεί, Βίλι. Δεν σε ρωτώ αν είσαι ευαίσθητος αυτό που έγινε. Μόνο σε ρωτώ αν με παρακολουθείς. Τα μάτια σου φαίνονται κλειστά. Φαίνονται κλειστά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα, το ξέρουμε. Σήκωσε ένα δάχτυλο, αγάπη μου, θέλεις. Αν δεν έχεις χάσει ολότελα τις αισθήσεις, κάν το για μένα, Βίλι. Μόλις το μικρό δάχτυλο, αν ακόμα καταλαβαίνεις. Ω, και τα πέντε. Είσαι ένας άγγελος σήμερα. Τώρα μπορώ να συνεχίσω με ανάλαφρη καρδιά. Ναι. Τι είδε ποτέ κανείς που να μην το έχει δει πριν και μετά, αναρωτιέμαι. Μέσα σε αυτή την ανθρακιά που κάθε μέρα γίνεται πιο ανυπόφορη, δεν είναι φυσικό τα πράγματα να παίρνουν φωτιά. Έστω και με αυτό ποτέ δεν τους είχε ξανασυμβεί. Με αυτόν τον τρόπο εννοώ, σαν από μόνα τους. Κι εγώ η ίδια δεν θα πάψω να λιώνω ή να καίγομαι. Ω, δεν εννοώ οπωσδήποτε να καίγομαι μέσα σε φλόγες. Όχι, απλώς να μεταμορφώνομαι λίγο-λίγο σε μαύρες τάχτες. Όλη αυτή η σάρκα που φαίνεται. Εξάλλου, γνώρισα ποτέ καιρούς πιο εύκρατους, όχι. Μιλώ για καιρούς εύκρατους και κλίματα θερμά.
Μιλώ για τότε που ακόμα δεν είχα παγιδευτεί με αυτόν τον τρόπο και είχα τα πόδια μου και μπορούσα να χρησιμοποιήσω τα πόδια μου και μπορούσα να βρω μια γωνιά σκυρή σαν τη δική σου όποτε κουραζόμουν από τον ήλιο και ένα ηλιόλουστο μέρος όποτε κουραζόμουν από τη σκιά όπως εσύ. Και όλα αυτά είναι άδειες λέξεις. Δεν κάνει περισσότερη ζέστη σήμερα από χτες, δεν θα κάνει περισσότερη ζέστη αύριο από σήμερα, αδύνατο. Και έτσι θα συνεχίζεται, ώσπου να σβήσει το παρελθόν, ώσπου να σβήσει το μέλλον. Κι αν μια μέρα η γη θα πρέπει να καλύψει τα στήθη μου, τότε δεν θα μπορώ να δω τα στήθη μου. Κανείς ποτέ δεν θα μπορεί. Αυτό, Ουίλι, ελπίζω πως δεν σου ξέφυγε αυτό. Θα λυπόμουν πολύ αν σου ξέφευγε. Δεν είναι όλες οι μέρες που μπορώ να πετώ σε τέτοια ύψη. Ναι, φαίνεται πως κάτι έχει συμβεί. Κάτι φαίνεται πως συμβαίνει και τίποτα δεν έχει συμβεί. Τίποτα απολύτως. Έχεις δίκιο εσύ, Ουίλι. Η ομπρέλα θα είναι και πάλι εκεί αύριο. Πάνω σε αυτό το λόφο, δίπλα μου, για να με βοηθήσει να βγάλω τη μέρα μου. Παίρνω αυτό το μικρό καθρέφτη. Τον σπάζω πάνω σε μια πέτρα. Τον πετώ μακριά μου. Θα είναι εκεί πάλι αύριο. Μέσα στην τσάντα. Χωρίς την παραμικρή ραγισματιά. Για να με βοηθήσει να βγάλω τη μέρα μου. Όχι, τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Ο τρόπος. Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό είναι που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Αυτός ο τρόπος που τα πράγματα